2 ημέρες, 2 κούρσες, 2 ρεκόρ. Η εβδομάδα του Διοσηλεϊκού μόλις ξεκίνησε. Πάμε να τα πράγματα από τη Δευτέρα. Σε 5 μέρες αγωνίζομαι. Δεν έχω καταλάβει ποτέ εύκολο ο καιρός. Γενικά κύλησε η περίοδος χωρίς πάρα πολλά άγχη. Παρ' όλα αυτά, τώρα πρέπει να φορμαριστούμε, να ετοιμαστούμε και να πάμε το Σαββατοκύριακο στις Σέρρες για να αποδώσουμε χαλαρό, ελεύθερο, συνεχόμενο στη γειτονιά 8 χιλιόμετρων. Καλά πήγε. Την Τρίτη πήγαμε το πρωί μάθημα και μετά προπόνηση με τα παιδιά. Άντε ναι. Τρίτη, 4 μέρες για διασυλλογικό. Χαλαρά πράγματα. Μια χαρά, μια χαρά. Εντάξει, ο Ζήσης είναι λίγο αγχωμένος και φοβισμένος. Ευτυχώς θα το δει αυτό αφού ανέβει το βίντεο. Επίσης έφαγα πριν μισή ώρα ένα κομμάτι πίτσα και έχω να πω ότι εδώ στο φίλο μου το Ζήσει κιόλας ότι όλα είναι στο μυαλό και όλα προπονούνται. Δεν χρειάζεται τόση αιμονή. Η προπόνηση δεν πήγε και πολύ καλά. Είχα 8 κοσάρια σε ρυθμό στο κατόφλι. Έκανα 6, ήμουν λίγο κουρασμένος και ανέβαινα πολύ επαρμή, οπότε προτίμησα να το αφήσω. Το απόγευμα διοργανώναμε με την ειδικότητα κλασικού αθλητισμού το Πανεπιστημιακό Πρωτάθλημα Στίβου, Για να γίνεις πια με τον πρώτο. όπου συμμετείχαμε και σε μεικτή σκητάλη με τα παιδιά της αντοχής. Τι τρέχει με γυναίκες εδώ. Έφυγε! Άντε Σοφία! Άντε Σοφία! Τώρα Γιαννάκη με Παναγιώτο. Άντε Γιάννη, έφυγε! Πάμε! Γιώτη! Έλα ρε μαλάκα φύγε! Γιάννη! Οριακά δεν κερδίσαμε. Παρ' όλα αυτά ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία σημερινή ημέρα. Με ωραίο κλίμα από τα παιδιά της ειδικότητας. Την Τετάρτη το πρωί δούλευα σε μια εκδήλωση. Πήγα σπίτι, ξεκουράστηκα, κοιμήθηκα και βγήκα αργά το βράδυ για το συνεχόμενο που είχα. Όταν έχει πάει 8 η ώρα, βγήκα τώρα για το συνεχόμενο. Ο λόγος που βγήκα τόσο αργά είναι επειδή το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι δούλευα. Οπότε ήμουν λίγο κουρασμένος και ήθελα να πάω σπίτι να χαλαρώσω. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα κάνω 6 χιλιόμετρα αντί για 8. Μετά από καιρό ένα συνεχόμενο καλό από άποψη παλμών. Βέβαια οι γάμπες πάλι πονάνε, αλλά εντάξει, θα έχουμε συνηθίσει αυτό. Πέμπτη πήγαμε πάλι τεφά για προπόνηση με τα παιδιά. 2 μέρες πήρε τον αγώνα, έτοιμος. Εδώ κάνω ζέσταμα και μετά έχω 4 με 5 200 στο 32-33. Χαλαρά πράγματα, χωρίς καρφί. Προπόνηση ενεργοποίησης. Ίσα να ανοίξουμε λίγο. Με πολύ καλό κλίμα, άνετοι όλοι μας. Την Παρασκευή ήρθα πάλι τεφά για να κάνω ένα shakeout 4 χιλιόμετρων. Μία μέρα πριν δηλώνω έτοιμος, θα πάω να κάνω 3,59 ή και όχι. Μετά το βράδυ γύρισα σπίτι, είδα την ομάδα μου, ετοίμασα τα πράγματα και κοιμήθηκα για να ξυπνήσω νωρίς το πρωί την άλλη μέρα. The next day.
Και έφτασε το Σάββατο, έφτασε η μέρα του Διασυλλογικού. Ξυπνήσαμε όλοι από το πρωί. Όχι ρε, μ' αρέσει που παίρνω στο μπισκάρτο λευκό. Φιάτι τσιρκονοστής, αλλά δεν Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Ξεκινήσαμε μαζί το ταξίδι με βανάκι. Κάναμε στάση ενδιάμεσα. Με πιάσα. Και μετά φτάσαμε σε Σέρρες, στο ξενοδοχείο. Γεια σας. Πολύ ωραίο ξενοδοχείο, 4 αστέρων, στην κοιλάδα των Σερών. Φάγαμε μεσημεριανό. Κοιμηθήκαμε λίγο και μετά ετοιμάσαμε τα πράγματα για να πάμε στο γήπεδο για την πρώτη μέρα και την κούρσα των 1500 μέτρων. Καλά είσαι, είναι εκεί. Καλά είσαι, Αλέξανδρε, εκεί. Ganz schnell, lauf ganz schnell. Πάμε Άλεξ, πάμε! Μια κούρσα η οποία πήγε αρκετά καλά. Έκανα, όπως γράφω, 4:13:09. Πέρασε χιλιάρι σε 2:50 και τελευταία 500 πήγαινε σε 1:23. Είχα αλλαγή, είχα ανταγωνισμό. Ένα παιδί που ξέρω, συμπολίτης, μικρός με πολύ ταλέντο. Αναλυτικά δηλώσεις έχω κάνει και στο βίντεο του προπονητή μου, του Γιώργου Ματζαρίδη. Όποιος θέλει μπορεί να πάει να το δει. Μετά γυρίσαμε, φάγαμε. Να ηρεμήσει το μυαλό μας ρε. Κοιμηθήκαμε και ξυπνήσαμε την άλλη μέρα αρκετά πρωί. Πήγαμε στο γήπεδο. Υποστήριξαμε τον Γιώργο Ταμανουσίδη στα 5 χιλιόμετρα που έτρεχε. Και μετά μπήκαμε για το ζέσταμά μας. Και φύγαμε. Δύσκολο κατάκι. Μετά κατευθείαν γυρίσαμε στο ξενοδοχείο για να φάμε ένα μεσημεριανό και να πάρουμε το δύσκολο δρόμο της επιστροφής. One eternity later. Γεια! Λοιπόν, Δευτέρα, μετά το Σαββατοκύριακο του αγώνα, εδώ με τον Μπρο, που ειδίκομαι ότι είναι για μια δουλειά και τον φιλεξενώ.
ευχαριστημένος και από τους δύο αγώνες. Γενικά ήταν ένα καλό Σαββατοκύριακο για μένα και για κάποια υπόλοιπα παιδιά. Κάποιοι δεν τα πήγαν καλά, κάποιοι τα πήγαν, έτσι είναι οι αγώνες με την ομάδα. Σε 6 μέρες έχω πάλι αγώνα, όπου θα τρέξω 800 μέτρα βράδυ στη Θεσσαλονίκη. Δεν θα έχω κούραση από αγώνα την προηγούμενη μέρα, οπότε εκεί ευελπιστούμε ότι θα βγει επιτέλους η επίδοση κάτω από 2 λεπτά. Και ναι, έρχομαι από το μέλλον για να ανακοινώσω ότι όντως σε αυτόν τον αγώνα έκανα κάτω από 2 λεπτά. 1:59:38 για την ακρίβεια. Ο αγώνας εν τέλει πήρε αναβολή μια εβδομάδα, οπότε έτρεξα μια εβδομάδα μετά, το οποίο βόλεψε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι, γιατί όταν ήρθε η μέρα που ήταν κανονικά προγραμματισμένος αγώνας να γίνει, είχε μείνει λίγο κούραση από το διασφαιρικό. Ήταν, θεωρώ, μια πολύ καλή κούρσα. Μπήκα στην αργή σειρά, στην οποία είχα την καλύτερη φετινή επίδοση. Είχα σκοπό να περάσω γύρω στο 57 και πράγματι πέρασα εκεί πέρα 57. Συναλλαγή του χρονομέτρου από 56-57 για την ακρίβεια, γιατί είχε και χρονόμετρο κάτω στα 400 μέτρα, οπότε μπορούσα να το δω. Στα 600 μέτρα πέρασα γύρω στο 1:27 και μετά φάνηκε η έλλειψη ανταγωνισμού, καθώς μετά τα πρώτα 100 μέτρα έτρεχα μονίμως μπροστά. Πήγα όλη την κούρσα στα μέτρα μου, βόλεψε αυτό μέχρι τα 700 μέτρα, αλλά εκεί δεν είχα κάποιον άλλο να με τραβήξει. Σίγουρα ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Σίγουρα η πρώτη φορά που σπάς ένα φράγμα τη θυμάσαι. Και προχωράμε στα επόμενα. Δεν τελείωσε τίποτα. Ξέρω ότι μπορώ να γράψω πολύ πιο κάτω. Και αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα πάμε για ένα 50.